Γεια σας παιδιά, εδώ Κωνσταντίνα και σήμερα θα κάνω ακόμα ένα βιντεάκι όπου θα σας δείξω πώς να φτιάχνετε τη μύτη του σκύλου. Ωραία, ξεκινάμε με αυτά εδώ πρώτα, τα μικραίνετε και τα βάζετε εδώ. Ένα εδώ και ένα από αυτή τη μεριά. Ωραία. Όχι έτσι, θα το φτιάξω, απλά σας το δείχνω. Ωραία. Κάπως έτσι γίνεται. Φυσικά και όχι. Ωραία. Να βάλουμε λίγο πιο ίσιο αυτό. Ωραία. Όπα. Μετά παίρνουμε αυτό εδώ, σε καφέ όμως, και το μικραίνουμε λίγο. Ωραία. Και το κάνω. Βάζω αυτά πρώτα και μετά βάζω τα άλλα όπου πρέπει. Ωραία. Μετά παίρνω το άλλο, το γυρνάω πάλι, που είναι λίγο βαρετό αυτό. Ωραία. Ναι, τέλος πάντων. Μέχρι τώρα 4 στα $, και μπορεί να πιάσει 7. Ωραία. Μετά παίρνουμε πάλι ένα τέτοιο, ένα κύκλο όπως το λέμε, και το βάζουμε εδώ. Ωραία. Μετά παίρνω πάλι ένα τέτοιο, αλλά αυτή τη φορά θα το βάλω σε πιο σκούρο. Έτσι. Απα. Να το βάλουμε καλά πρέπει. Εδώ. Ωραία. Και μετά το κάνουμε σε όχι αυτό σε μαύρο. Ωραία. Παίρνουμε 2 τέτοια, σε μαύρο όμως, και τα μικραίνουμε αρκετά. Όπως τόσο. Ωραία. Και κάνουμε τα μεγαλώνουμε λίγο βασικά, τα έκανα πολύ μικρά, πάρα πολύ μικρά τα έκανα, εκεί. Άλλο ένα ίδιο, ολόιδιο. Ωραία παιδιά, αυτό ήταν το βιντεάκι μας σήμερα. Απλά θα πρέπει να κάνω, αντί για αυτά τα μπαλάκια, θα το κάνω σε μαύρο, όπου θα βγει πιο ωραίο. Ωραία, αυτά εδώ τα μικρά. Βασικά τα έκανα πολύ μεγάλα, πρέπει πιο μικρά. Άλλο ένα τέτοιο χρειαζόμαστε. Όψ, μας βγήκε πολύ μεγάλο. Δεν πειράζει. Ωραία. Κι άλλο ένα. Ωραία παιδιά, αυτό ήταν το βιντεάκι μας για σήμερα. Σε όποιους άρεσε κάντε like και subscribe. Γεια σας!